Πάντα, παιδιά, είχα μια λατρεία στους τρέμους. Τη θεωρώ εξαιρετικά σοβαρή εταιρεία. Και όχι νεόκοπη εταιρεία όπως η Ακράποβιτς. Μια πιο παλιά και πιο παραδοσιακή εταιρεία. Με τεράστια ποιότητα. Και στις εξατμίσεις των αυτοκινήτων και στις εξατμίσεις των μοτοσυκλετών. Και από τις εταιρείες οι οποίες ασχολούνται με πολύ παράξενα μοντέλα. Το έχει με mainstream μοντέλα. Φανταστείτε ότι για την καινούργια την Goldwing και τη δικιά μου βγάζουν μόνο οι Αμερικάνικες εταιρείες, οι οποίες δεν εισάγονται στην Ελλάδα, βγάζουν και ρέμους, αυστριακοί. Και μάλιστα βγάζει και την καλύτερη εξάτμιση ρέμους, η οποία έχει ηλεκτρονικό κλαπέτο, το οποίο όταν οικοκλίνει σε 4 θέσεις από το χειριστήριο εδώ, ανοίγει το κλαπέτο, κλείνει και αλλάξει ο θόρυβος. Αυτά κατά τον Goldwing. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς δουλεύει στο ZW7,5, ο οποίος είχε Ακράποβιτς και τώρα αυτή τη στιγμή παίζει μπάλα με ρέμους. Για να ακούσουμε. Για να δούμε, αυτό λογικά θέλει τώρα νεκρά. Neutral. Ναι, neutral. Πάμε. Λοιπόν, για πάμε. Εδώ βλέπω ότι ξεκινάει από εδώ. Αυτό το κομμάτι είναι μαμά. Αλλά ο καταλήτης είναι εκεί. Για να ακούσουμε. Ναι, παιδιά, έχει έναν άλλο νοσο, πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, μάγκες, εγώ είμαι εκπληκτικός. Είναι εκπληκτικό ο ήχος. Έχει άλλο δουλεμά, η ρέμος έχει άλλο δουλεμά. Έχει μια γλύκα, ένα τραγούδι. Έχει κάτι πολύ γλυκό στο τέλος. Η μετάγευση, το μετέστημα, πώς θα το πω, είναι απίθανο. Αυτά. Long live ρέμους.